Βαροσότης, υποψήφιος με το Δημοκρατικό Κόμμα, δεν χρειάζεται να πω εσάς από πού, το επίθετο σας τα ομολογεί νομίζω όλα. Είναι ο κύριος Πέτρου Άσιας, υποψήφιος με την ΕΔΕΚ στην Αμόχωστο, και ο κύριος Σταύρος Βιολάρης, υποψήφιος με το Ευρωκόμμα στη Λευκοσία. Ο κύριος Βιολάρης, ξεκινούμε μαζί του χωρίς διακρίσεις υπέρ της πρωτεύουσας. Οικονομία, και είχαμε και τη συνέντευξη του Προέδρου της Δημοκρατίας για τα 3 χρόνια. Ποια είναι η βασική επισήμανση δική σας, κύριε Βιολάρη? Εντάξει, νομίζω ότι είναι δεδομένο πλέον ότι η οικονομία της Κύπρου δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση, δυστυχώς. Και αυτό φαίνεται στα μάτια εκείνων οι οποίοι επενδύουν στην Κύπρο, συμβουλεύουν για την Κύπρο, δανείζουν στην Κύπρο κτλ. Αυτό αντικατοπτρίζεται κιόλας από τις υποβαθμίσεις των οίκων αξιολόγησης και από τα περιθώρια των επιτοκίων, τα οποία αυξάνονται συνεχώς. Είναι τώρα νομίζω το τρίτον υψηλότερο στην Ευρώπη, μετά από Ελλάδα και Ιρλανδία, οι οποίες έχουν ουσιαστικά πτωχεύσει. Οπότε είναι δεδομένο ότι η οικονομία της Κύπρου νοσεί. Λοιπόν, για να βελτιωθεί η κατάσταση πρέπει να ληφθούν μέτρα και πρέπει να ληφθούν τα σωστά μέτρα. Εμείς θεωρούμε ότι τα μέτρα που έχει λάβει η κυβέρνηση μέχρι στιγμής δεν ήταν τα σωστά και γι' αυτόν τον λόγο η οικονομία συνεχίζει να επιδεινώνεται. Εμείς, σαν Ευρωπαϊκό Κόμμα, έχουμε δώσει τα τελευταία 2 χρόνια 3 πακέτα προτάσεων στον Υπουργό Οικονομικών από τότε που ξεκίνησε η κρίση και μάλιστα χωρίς δημόσιους διατυμπανισμούς τότε. Και θεωρούμε ότι η κυβέρνηση πρέπει έτσι με μια συνενετική διάθεση να κάτσει να συζητήσει τα μέτρα που έχουμε προτείνει και εμείς, αλλά και άλλα κόμματα, για το καλό του τόπου. Καλώς, κύριε Βιολάρη. Ολοκλήρωσατε τη φράση σας, θέλετε? Και ναι, να πω χαρακτηριστικά, να τα αναλύσουμε και μετά. Κάποια από τα μέτρα τα οποία έχουμε προτείνει είναι η αξιοποίηση του Ταμείου Κοινωνικών Ασφαλίσεων, η μεταφορά αναπτυξιακών δικαιωμάτων από τα κατεχόμενα, δημοσιονομική εφταξία. Δηλαδή, κατασυντελεστή δόμηση από τα κατεχόμενα. Ναι. Καλώς, κύριε Πέτρου. Ναι. Η δική σας η αποτίμηση των πραγμάτων σε σχέση και με αυτά που λέχθηκαν στη συνέντευξη τύπου? Εγώ θα ήθελα να μην αναμειχθώ στην προσπάθεια να γίνουν όλα μαύρα, αλλά ούτε και στην προσπάθεια να φανούν όλα ρόδινα και όμορφα. Πρέπει σαν κράτος, να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα ως έχει, να γίνει μια καταγραφή των λαθών που έγιναν, αυτών που θα έπρεπε να γίνουν και δεν έγιναν, να γίνει μια αξιολόγηση και μετά να γίνει μια ιεράρχηση στο πώς θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τα πράγματα. Διότι σε αυτόν τον τόπο έχουμε κάνει όλοι λάθη, κυρίως αυτοί που κυβερνούν τον τόπο και έχουν τη διαχείριση της οικονομίας διαχρονικά. Και θα ήθελα να σταθώ λίγο σε ένα θέμα που αγγίζει επειδή προέρχομαι από την περιοχή Αμοχώστου, ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου, θα ήθελα να θίξω το θέμα της τουριστικής οικονομίας, το πώς το έχουν διαχειριστεί μέχρι σήμερα και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, αλλά και αυτή η συγκεκριμένη διακυβέρνηση, που έχουμε φτάσει σε ένα σημείο η εποχικότητα στην τουριστική βιομηχανία, που είναι ένα μεγάλο τομέα της οικονομίας της Κύπρου, να είναι ίσως το βασικότερο στοιχείο που μας έχει ρίξει τόσο βαθιά στα προβλήματα. Εάν προσέχαμε τα προηγούμενα χρόνια αυτόν το συγκεκριμένο στοιχείο της οικονομίας και μπορούσαμε να απαμβλύνουμε το θέμα εποχικότητας, να μεγαλώσουμε την τουριστική περίοδο, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Θα ήταν πάρα πολύ διαφορετικά και εμείς στην περιοχή μας το βλέπουμε σε καθημερινή βάση. Αυτό το θέμα της ανεργίας το είχαμε πάντα, κάθε χειμώνα. Φέτος απλώς επιδεινώθηκε λόγω του ότι διευρύθηκαν και οι άνεργοι από έναν κάποιον άλλον τομέα, αυτόν των κατασκευών και της ανάπτυξης γης. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βαροσότη. Ευχαριστώ. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Νασιώτη ότι το πρόβλημα της ελεύθερης περιοχής Αμοχώστου είναι τεράστιο. Αυτή τη στιγμή έχουμε γίνει μια περιοχή η οποία είναι ανοιχτή μόνο 4 μήνες το χρόνο, δηλαδή 8 μήνες το χρόνο δεν υπάρχει εργασία. Το πρόβλημα της ανεργίας, συμπληρώνω σε αυτό που είπατε,
έχει χειροτερεύσει από τον Οκτώβριο του 2010 με την εγγραφή γύρω στις 6.500 καινούριους ανεργούς. Αλλά σε αυτό το θέμα πρέπει να επισύρω την προσοχή σας ότι εγγράφονται και κοινοτικοί στην περιοχή Αμοχώστου. Δηλαδή έρχονται στην Κύπρο για προσωρινή εργασία για μία σεζόν και όταν περάσει ένα 12μηνο έχουν τα δικαιώματα να εγγραφούν άνεργοι. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε. Για τον τουρισμό πάλι πιστεύω ότι το κράτος έχει κάνει τεράστια λάθη. Ο στόχος μας είναι η ποσότητα, αλλά όχι η ποιότητα. Δηλαδή ο στόχος μας έχουμε δώσει μέτρα στήριξη στο tour operators του εξωτερικού. Έχουμε εξοδεύσει χρήματα για να φέρουμε βραχυπρόθεσμα επισκέπτες στην Κύπρο, για να γεμίσουμε τα ξενοδοχεία μας, χωρίς να δημιουργήσουμε την υποδομή. Η ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου χρειάζεται υποδομή, χρειάζεται μαρίνες, χρειάζεται γήπεδα, χρειάζεται αθλητικά κέντρα, τα οποία τα παιδιά της επαρχίας δεν έχουν χώρο να αθληθούν. Σχετικά εξειδίκευση του τουριστικού. Είναι εξειδικευμένος τουρισμός, αλλά ως επίσης και η κοινότητα πρέπει να ξυπνήσει. Είναι ο φτωχός συγγενής αυτή τη στιγμή η ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου της Κύπρου. Στη Λάρνακα είδατε χθες ότι προχωρούμε τα έργα για τη Νέα Μαρίνα. Η Λεμεσός έχει ρυθμό ανάπτυξης γύρω στα 5,5% λόγω όλων αυτών των προγραμματισμένων έργων που έχουν ξεκινήσει. Η Μαρίνα, ανάπλαση των δρόμων στην παλιά Λεμεσόν, κτίρια. Πάρα πολλές επενδύσεις έχουν γίνει στη Λεμεσόν. Η Αμόχωστος έχει παραμιλιστεί. Τώρα, να τελειώσω με μια μικρή. Πρέπει να δούμε ότι υπάρχει περισσή ύλη, αλλά ελάχιστη ψυχή στο πρόβλημα του τουρισμού. Δηλαδή, δεν έχουμε την κυπριακή φιλοξενία πλέον. Δεν έχουμε το κοπιάστε. Απαρτιζόμαστε από ξένους. Οι υπηρεσίες μας είναι από ξένους που προσφέρονται. Κύριε Τζοάννη. Κύριε Ποταμίτη, καταρχήν να σας ευχαριστήσω που μας δίνετε την ευκαιρία και να ευχηθώ και στους υπόλοιπους καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Να πω, αφού μπαίνουμε απευθείας στην Αμόχωστον, κατάγομαι και εγώ από την Αμόχωστον, κατέρχομαι υποψήφιος με το Αγγέλα Αμοχώστου. Να πω ότι από το 1974 θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι η ελεύθερη Αμόχωστος έχει ταυτιστεί με την κατεχόμενη Αμόχωστο. Σίγουρα έργα που έπρεπε να γίνουν από πολύ παλιά δεν έχουν γίνει και φτάσαμε σήμερα στο σημείο να ζητούμε ποιοτικό τουρισμό, τον οποίο σίγουρα δεν μπορούμε να έχουμε χωρίς να υπάρχουν έργα κοινής ωφελίας, έργα που θα φέρουν, να προκαλέσουν ψηλής ποιότητας τουρισμών. Όπως είπε και ο φίλος ο Άντης, μαρίνες, γκολφ και άλλα πολλά έργα τα οποία θα φέρουν. Να πω όμως ότι το πρόβλημα είναι πιο βαθύ και θα επαναλάβω ότι από το 1974, όταν μετά τον πόλεμο, από τη στιγμή που δεν δημιουργήθηκε η δυναμική ούτως ώστε όλες οι υπηρεσίες να μείνουν στην ελεύθερη Αμόχωστο, σίγουρα μοιραία γίναμε μια περιοχή seasonal, εποχιακή, και επικεντρωθήκαμε δυστυχώς στον τουρισμό, εκείνον που πουλάει, και στη γεωργοκτηνοτροφία, η οποία σιγά σιγά φθήνει με τα γνωστά συνεπακόλουθα, η οποία είναι απόρρια, θέλετε, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλων όσων έχουν πρέπει να τα φέρει και οι φίλοι. Στον τουρισμό έχουμε πραγματικά πάρα πολλά να κάνουμε και μπορούμε να τα κάνουμε. Πιστεύω όμως η παράληψη δεν είναι αυτή της κυβέρνησης. Να επισημάνω μόνο ότι αυτή η διακρατική συμφωνία που έγινε με τη Ρωσία, θα έχουμε φέτος πέραν του 50% αύξηση από τη ρώσικη αγορά. Μια αγορά η οποία έχει αρκετή προοπτική. Μια αγορά η οποία πιστεύω ότι θα απαμβλύνει το πρόβλημα και στην περιοχή μας αλλά και σε ολόκληρη την Κύπρο. Βεβαίως η ρωσική αγορά δεν είναι και η πλέον μαζική των αγορών που έχουμε για την ώρα τουλάχιστον. Άρα αύξηση 50% είναι απολύτως καλοδεχούμενη. Γύρω στις 400.000 επισκέπτες. Πιστεύω ότι είναι μια αγορά με πάρα πολύ προοπτική, κύριε Ποταμίτη. Ήδη φέτος θα επιμηκυνθεί και η τουριστική περίοδος λόγω αυτής της έλευσης των Ρώσων τουριστών και πιστεύω υπάρχει μεγάλη προοπτική μελλοντικά. Από ένα λεπτό, ο κύριος Βιολάρης, πρώτα παρακαλώ. Θέλω να εκμεταλλευτώ τον χρόνο έτσι να πω κάποιες από τις προτάσεις του Ευρωπαϊκού Κόμματος για την οικονομία, ότι δεν ακούγονται πολύ. Κάποιες από τις οποίες είναι έτσι ρηξικέλευτες και πολύ διαφορετικές. Μια πρόταση που έχουμε κάνει στον Υπουργό Οικονομικών είναι η αξιοποίηση του Ταμείου Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Το Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων αυτή τη στιγμή δανείζει την κυβέρνηση 7,5 δισεκατομμύρια με επιτόκιο 1,5%. Εμείς λέμε μέρος αυτού του δανεισμού να πηγαίνει στις τράπεζες με επιτόκιο 2,5% και στα συνεργατικά ιδρύματα
με τη δέσμευση ότι οι τράπεζες θα το δανείσουν παρακάτω για συγκεκριμένους σκοπούς με επιτόκιο μέχρι 3%. Με αυτόν τον τρόπο θα αναθερμάνουμε την οικονομία, αφού θα πέσουν λεφτά στην πραγματική οικονομία, στον κατασκευαστικό τομέα, στους μικρομεσαίους, στην πρώτη κατοικία, αν θέλετε κλπ. Θα αναθερμαθεί η οικονομία, θα ενισχυθεί το Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων, το οποίο είναι ίσως και το μεγαλύτερο διαρθρωτικό πρόβλημα που έχουμε και το οποίο εγώ πιστεύω θα πληρώσουμε αν δεν πάρθουν μέτρα τώρα. Και επιπλέον θα υπάρχει και έλεγχος των επιτοκίων. Υπάρχει κίνδυνος, κύριε Βιολάρη, να έχουμε τις τράπεζες με δύο ειδών δάνεια, δηλαδή τα φτηνά, αυτά τα οποία λέτε, και τα κανονικά που πληρώνουμε σήμερα. Βεβαίως, γιατί θα δίνονται τα δάνεια και θα πηγαίνουν τα δάνεια στοχευμένα για πολύ συγκεκριμένους σκοπούς και εκεί ακριβώς θα βρίσκεται και ο έλεγχος των τραπεζών. Όπως δίνει το Οργανισμός Χρηματοδοτήσεως ΣΤΕΙΣ, για παράδειγμα, δάνεια για πρώτη κατοικία, θα μπορείς να το κάνεις σε πιο μεγάλη κλίμακα μέσω των τραπεζών. Επίσης, να τονίσω ότι ένας πολύ σημαντικός τομέας είναι η εξυγίανση του δημόσιου τομέα. Και έχουμε κάνει πολλές προτάσεις για εξυγίανση του δημόσιου τομέα, από τον τρόπο εισδοχής στο δημόσιο τομέα, από τον τρόπο αξιολόγησης του δημόσιου τομέα, από την αυτόματη τιμαριθμική αναπροσαρμογή στο δημόσιο τομέα και πολλές άλλες. Κύριε Πέτρου, ένα λεπτό παρακαλώ και εσείς. Ναι, θα ήθελα να συνεχίσω στο ίδιο σημείο που θίξαμε η περιοχή Αμοχώστου, που αφορά την βοήθεια εκ μέρους του κράτους όσον αφορά τη συγκεκριμένη περιοχή, διότι όπως το θίξαν και οι ανθυποψήφοι, υπάρχει πραγματικό πρόβλημα και μέσα σε αυτό το πρόβλημα θα ήθελα να εντάξω και τα ξενοδοχεία κλειστού τύπου, τα all-inclusive, τα οποία έριξαν την ποιότητα του τουρισμού και έχουν ρίξει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις τουρισμού σε μια δεινή θέση. Είναι στο μετέχμιο του να χάσουμε πάρα πολλές από αυτές τις επιχειρήσεις και να εγκλωβίσουμε μέσα στην ανεργία πέραν των εργαζομένων σε αυτές τις επιχειρήσεις και των ίδιων των μελών των οικογενειών. Πρέπει να αναβαθμιστεί η ποιότητα στα συγκεκριμένα ξενοδοχεία και να μην επιδιώκουν το συγκεκριμένο προϊόν, το οποίο από ό,τι λένε κάποια ξενοδοχεία το επιδιώκουν, δεν είναι διότι το επιβάλλουν οι tour operators, αλλά το επιδιώκουν και τα ίδια τα ξενοδοχεία. Κύριε Βαρουζότη, κοντά σας. Εμένα η άποψη μου είναι μία. Επιστροφή της κλειστής πόλης της Αμοχώστου. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος να δημιουργήσουμε ανάπτυξη στην Κυπριακή Δημοκρατία σήμερα. Υπολογίζουμε ότι αν ανοίξει η κλειστή πόλη Αμοχώστου, το growth που θα έχει η Κυπριακή Δημοκρατία είναι γύρω στο 5,5% το χρόνο. Ο ρυθμός ανάπτυξης. Τώρα για τα θέματα που έχουν συζητήσει και οι άλλοι κύριοι, εγώ συμφωνώ. Πρέπει να πάρουμε άμεσα μέτρα που θα βοηθήσουμε την ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου, αλλά και ολόκληρη την Κύπρο και την οικονομία μας γενικά. Με το να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας μέσω αναπτυξιακών προγραμμάτων και σχεδίων στην ελεύθερη περιοχή Αμοχώστου, μειώνουμε άμεσα την ανεργία, που είναι πέρα του 7,2 αυτή τη στιγμή, φέρνουμε την νεολαία πιο κοντά στα κοινά και δημιουργούμε αυτές τις συνθήκες που θα δημιουργηθεί κοινή αξία και πραγματική αξία στην κοινωνία μας. Κύριε Γιωβάνη. Να πω ότι αυτή η κυβέρνηση, νομίζω ο Πρόεδρος τα είπε πάρα πολύ, ήταν πολύ παραστατικός. Να πω ότι αυτή η κυβέρνηση έχει αυξήσει κατά 300 εκατομμύρια των αναπτυξιακών προϋπολογισμών κατά έτος. Έχει εξαγγείλει 3 πακέτα στήριξης της οικονομίας ύψους πέραν των 500 εκατομμυρίων. Έχει διαθέσει 200 εκατομμύρια για τον οργανισμό χρηματοδότησης στέγης για παραχώρηση ευνοϊκό στεγαστικό δανείο σε νεαρά ζευγάρια. Να πω για τις τράπεζες ότι δυστυχώς οι τράπεζες έχουν πάρει πέραν 3 δισεκατομμύρια από την κυβέρνηση με στόχο τη βελτίωση της ρευστότητας αλλά και μείωση επιτοκίων. Δυστυχώς αυτό δεν έγινε. Και το ότι δεν έγινε είναι της πάσης γνωστό ότι οι τράπεζες είναι αυτόνομες, ο διοικητής Κεντρικής Τράπεζας έχει με τις τράπεζες μια πολιτική δικιά τους και διαρωτούμε αν μπορούν σήμερα να διοχετευτεί με αυτόν τον τρόπο που είπατε, κύριε Βιολάρη. Βεβαίως γίνεται και μάλιστα γίνεται και ο έλεγχος των επιτοκίων. Έχουμε ζητήσει γνωμάτευση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και μπορούν να ελεγχθούν και νομοθετικά τα επιτόκια των τραπεζών. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τι έχουν πράξει οι τράπεζες μέχρι σήμερα. Είναι λίγο επικίνδυνο, κύριε Βιολάρη, να κάνουν τέτοια κίνηση. Αν υποβαθμιστεί η Κύπρος, θα έχουμε πρόβλημα.
Καλώς, κύριε Τζοβάνι, κύριε Βαρουσιώτη, κύριε Πέτρου, κύριε Γιλάρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλή επιτυχία σε όλους. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε αθλητικά και δελτίων ειδήσεων από εμάς. Γεια σας.